Μπράβο Γιάννη. Τώρα δεν συνεχίζεις. Πίσω όπως θες. Κάνε ό,τι θες. Έχεις ακόμη 1 μέτρο πίσω. Όπα. Γιάννη, άμα θες μπορείς να πας κι άλλο πίσω για να δεις. Δες τι θες να κάνεις. Δώσ' τι σε... Ξεκινάς. Πίσω δεν είσαι να πέσει το λάκκο, δεν έχεις πρόβλημα. Έλα Κωστή. Ας τον έμπρεπε να κάνει να του λες. Ας να πάει όπου θέλει. Ξεκινάει ο Γιάννης ο Κυριακάκης στο δεύτερο εμπόδιο του πρώτου κέρδους. Έτοιμος είσαι, έτοιμος. Πήρες πόρτα. Εντάξει, έλα. Κάτι έκαμε το σπίτι. Δεν έχεις πρόβλημα. Μπράβο! Μπράβο Γιάννη!